Είμαι γύφτος που πήρα από τα ράτσες και σας κάνω όλους τώρα παπάδες. Δεν έχουμε πλέον ψωμάδες. Τις μπαμπάζω τα παιδιά είναι σαν ζύμη. Θέλω να κατέβει η βενζίνη. Δεν θέλω το κομμένο μου να μείνει. Είναι πολλούχα και ας μπει, έχει φήμη. Έχει low quality και μικρό πουλί. Τη λέγαν Στεφανία που τον έλεγαν Στεφανό και κόλλησε στο πλυντήριο. Την έβαλα δρόλιο και τροπολιάστηκε. Μου είπε το μουνί της ότι είναι βρώμικο και ο πούτσος μου κάβλωσε σε ένα δευτερόλεπτο. Θέλω πολλά καρδιά να με έχει στην οπά και να τους χύνω τη μάνα. Γαμάω νεκρούς, μεταφέρω AIDS. Δεν έχει πλέον μέτς, έχει μόνο μεθ. Ιώδε το 10χρονο και τους πουλώ τα όργανα. Στο μισό σαν οργάνωση σε κάνουμε μάθηση. Κάνουμε μεθύσια με Jack and Jones. Και αυτό είναι ένα joke or LSD με στέλνει σ' άλλο κόσμο. Το μυαλό μου στον αέρα έχει γίνει πυροτέχνημα. Τεχνικά προβλήματα, όπα κόλλησε.